Την ώρα που όλη η Ελλάδα ασχολείται με την οικονομική κρίση και τα πολιτικά σκάνδαλα, ένα άκρος απόρριτο project απασχολεί τους Έλληνες επιστήμονες. Το ράδιο Αρβίλα αποκαλύπτει την ελληνική NASA. Μάσα, μονάδα απίστευτων συμπαντικών ανακαλύψεων. Όλη η αλήθεια για τις μυστικές εκτοξεύσεις ελληνικών διαστημικών λεωφορείων. 5, 4, 3, 2, 1... Παιδιά, σχολάσαμε, αύριο πάλι η εκτόξευση αναβάλλεται για αύριο. Τη μυστική διαστημική βάση στο Cape Karaburunaki. Έλα, χαρά μου, έλα, κάρβωσε εδώ. Τον ελληνικό διαστημικό σταθμό. Έλα, μιλάμε, έχει ένα ποτίκι μέσα, σαν άλογο είναι, έλα να δεις. Τις μυστικές αποστολές σε άλλους πλανήτες. Κέντρο, είμαστε έτοιμοι για την αποστολή στον Πλούταρχο. Στον Πλούτονα βρε του βάρη, όχι στον Πλούταρχο. Και κλείσε τη μουσική τώρα. Και τις αγωνιώδεις επισκευές στο διάστημα. Δεν μπορώ να το βγάλω, ρε μαλάκα. Βάρα το κανένα δυο κλωτσιές να στρώσει δεκαπτό. Έλα, κόψε το λίγο αριστερά. Έλα, πάρ' το ευθεία τώρα όπως είσαι. Ποιος μαλάκας έφερε το εγχειρίδιο στα κλικάρε. Δεν καταλαβαίνω τι. Θα μ' ανοίξετε, ρε μαλάκες. Ούτιασα εδώ έξω. Άντε ξυπνάτε. Η κατάκτηση του σύμπαντος είναι υπόθεση ελληνική. 5, 4, 3, 2, 1. Έφυγες. Άιντα, πάμε να καλαματιανό. Μάσα, μονάδα απίστευτων συμπαντικών ανακαλύψεων. Με τόσα ούφο στην Ελλάδα, το διάστημα μας ανήκει δικαιωματικά. Θεέ μου, δηλαδή μπορώ να το βλέπω συνέχεια. Όλα ένα κέντρο. Το 5-4-3. Τέλος Μάρνιας. Και ο άλλος που είναι απ' έξω, ρε μαλάκες, θα μ' ανοίξει. Αχ, πόσο τι ωραίο. Είμαστε στα σκαριά. Λοιπόν.